Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θέλω να μιλήσουμε για το Bubble Hash και να δούμε πώς φτιάχνεται. Για αρχή πάμε να δούμε τι είναι το Bubble Hash. Το Bubble Hash είναι ένα συμπίκνωμα κάναβης, είναι όπως όλα τα hash, όπως αυτά που λέμε στην Ελλάδα σοκολάτα ή τσοκό, και η δημιουργία του γίνεται με τη βοήθεια νερού και πάγου. Ο σκοπός που θέλει κάποιος να φτιάξει Bubble Hash είναι ώστε να έχει ένα συμπίκνωμα κάναβης με υψηλή περιεκτικότητα σε THC και πολύ μοναδική γεύση. Επίσης, να σας πω ότι άμα θέλετε να στηρίξετε αυτό το κανάλι, μπορείτε να αγοράσετε τις σπόρους από το link στην περιγραφή από Barney's Farm και έτσι βοηθάτε και εμένα να κάνω τέτοια βίντεο και εσείς να πάρετε ποιοτικούς και καλούς σπόρους. Πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε για το Bubble Hash. Σίγουρα χρειαζόμαστε ένα κουβά, χρειαζόμαστε κάποιες τσάντες που έχουν στον πάτο τους κάποια φίλτρα. Τα φίλτρα αυτά τα μετράμε σε micron. Υπάρχουν διάφορα μεγέθη, εγώ έχω χρησιμοποιήσει 4. Από 25 μέχρι 220 micron. Ένα βασικό συστατικό που θα χρειαστούμε είναι κάναβη. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε τα trimmings και όχι τα αξιόλα λουλούδια. Εγώ σε αυτή την περίπτωση θα χρησιμοποιήσω περίπου 60 γραμμάρια trimmings και 50 γραμμάρια ξηρούς ανθούς. Τα trimmings είναι ανακατεμένες ποικιλίες. Τα λουλούδια είναι από τη δικιά μου την ποικιλία που έχω φτιάξει, Blueberry Berry με Bruce Banner 3. Τα επόμενα βασικά συστατικά είναι παγωμένο νερό και πάγος, μπόλικος πάγος. Ο πάγος βοηθάει στο να πάρουμε πιο εύκολα τα trichomes από το φυτό. Τα trichomes είναι αυτά που έχουν τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε καναβινοειδή και τερπένια, οπότε αυτά χρειαζόμαστε. Τώρα, αφού τα έχουμε όλα αυτά, θα χρειαστούμε κάτι να ανακατέψουμε το νερό με την κάναβη και τον πάγο. Πολλοί χρησιμοποιούν κάποια πλυντήρια ειδικά που υπάρχουν. Εγώ αυτή τη φορά θα το κάνω με το χέρι. Θεωρητικά γίνεται και με τους δύο τρόπους, αν και πιστεύω ότι με το πλυντήριο θα έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτά είναι τα βασικά που χρειαζόμαστε. Μετά χρειαζόμαστε σίγουρα ένα κουτάλι το οποίο έχουμε τοποθετήσει στον καταψύκτη ώστε να είναι παγωμένο. Και γενικά ό,τι χρησιμοποιούμε πρέπει να είναι παγωμένο, ακόμη και το δωμάτιο, για να αποσπούνται καλύτερα τα trichomes και να μην κολλάνε πουθενά. Και από εκεί και πέρα ένα κομμάτι χαρτόνι και ένα φίλτρο με 25 micron, ώστε να τοποθετούμε το τελικό αποτέλεσμα εκεί πάνω, να μην χάνουμε καθόλου και να κουμπάει και μέσα στο χαρτόνι ώστε να τραβάει την υγρασία. Πάμε τώρα στην Παρασκευή. Τοποθετούμε τα φίλτρα, κάτω ας πούμε τα 25 micron, μετά 75, μετά 180, μετά 220, τα λιγότερα micron στα περισσότερα, ώστε πάνω να πιάνουμε τα μεγάλα κομμάτια του φυτού και κάτω να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα από trichomes. Αφού τοποθετήσουμε τους σάκους με τα φίλτρα, στη συνέχεια γεμίζουμε με πάγο το κάτω μέρος του τελευταίου επίπεδου. Επίσης, να πω ότι εγώ χρησιμοποίησα και ένα έξτρα δίχτυ 220 micron, αλλά αυτό είναι περιττό, δεν χρειάζεται κάπου. Απλά ήταν μέσα στο set και το χρησιμοποίησα, αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν χρειαζόταν γιατί ο πρώτος σάκος ήταν και αυτός 220, οπότε ήταν υψηλό άχρηστο. Το λέω απλά επειδή το βλέπετε εδώ στο βίντεο. Πάμε πάλι πίσω. Τοποθετούμε κάτω τον πάγο. Στη μέση τοποθετούμε την κάναβή μας και από πάνω έξτρα πάγο. Γεμίζουμε με νερό, όχι πολύ, ίσα μέχρι να φτάσει στα παγάκια εδώ πάνω. Αφού φτάσει μέχρι πάνω το νερό, τα αφήνουμε για λίγα λεπτά να μουλιάσει, ώστε να πάρει μια καλή θερμοκρασία η κάναβη. Αφού το έχουμε αφήσει και μουλιάσει, μετά ξεκινάμε το ανακάτεμα. Από τη στιγμή που δεν χρησιμοποιήσω πλυντήριο, αυτό που έχω να κάνω είναι να ανακατεύω 10 δευτερόλεπτα δεξιά και 10 δευτερόλεπτα προς τα αριστερά. Κάνω αυτή τη διαδικασία για 15 λεπτά περίπου. Αφού έχουμε περάσει τα 15 λεπτά, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε την κάναβη και να ξεκινάμε να φιλτράρουμε το νερό. Τραβάμε σιγά σιγά τους σάκους προς τα έξω και από τη στιγμή που φιλτράρεται, κάτω στο φίλτρο μένουν μόνο τα trichomes. Μαζεύουμε προσεκτικά με το κουτάλι τα trichomes από τον πάτο του κάθε σάκου. Όσο πιο κάτω πάμε σε φίλτρα, τόσο πιο καθαρό είναι το αποτέλεσμα. Καλό είναι να τα κρατάμε ξεχωριστά γιατί είναι τελείως διαφορετικό προϊόν το ένα από το άλλο. Εντάξει, εμένα δεν με ενδιαφέρει και τα έκανα μίξη στο τέλος, όπως και θα δείτε του τι έκανα, αλλά καλό είναι να τα κρατάτε ξεχωριστά. Όσο κατεβαίνεις πιο κάτω, τόσο πιο καθαρό, μέχρι που φτάνεις στο τελευταίο και βλέπετε εδώ πως είναι. Αφού έχουμε μαζέψει το Bubble Hash, αυτό που έχουμε τώρα να κάνουμε είναι να το ξεράνουμε. Τα αφήνουμε πάνω στο φιλτράκι των 25 micron, πάνω σε ένα χαρτόνι. Και το κουνάμε συνέχεια ώστε το χαρτόνι, το καθαρό, να μαζεύει την υγρασία. Ο σκοπός μας είναι να στεγνώσει. Από τη στιγμή που θα στεγνώσει λίγο, το μαζεύουμε έτσι σε κομματάκια με το κουτάλι πάλι. Και εφόσον είναι τελείως ξερό, μπορούμε να το περάσουμε από μία σίτα ώστε να γίνει ψηλά κομματάκια για να στεγνώσει ακόμα περισσότερο. Στη στιγμή που στέγνωσε, αυτό που είχα να κάνω ήταν να το βάλω ανάμεσα από δύο λαδόκολλες, να γεμίσω ένα βάζο με βραστό νερό, να το τοποθετήσω στο ζεστό βάζο πάνω από την πάνω λαδόκολλα και να κάνω ένα ελαφρύ μασάζ ώστε να γίνει μία μάζα και να μπορώ να το πλάσω σε ένα μπαλάκι για να φτιάξω ένα Bubble Hash ball. Όπως σας είπα, εγώ το έκανα ανακατεμένα όλα μαζί, αλλά καλό είναι να το κάνουμε το καθένα ξεχωριστά. Αφού τελειώσουμε, έχουμε μία μπάλα την οποία μπορούμε να κόβουμε κομματάκια για να καπνίζουμε. Το άλλο που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να μην κάνουμε αυτή τη διαδικασία και έτσι όπως ήταν σε σκόνη, να το πατήσουμε σε μία πρέσα χαμηλής θερμότητας και να παράξουμε live ρόζι. Που είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις. Θα το κάνω και αυτό στο μέλλον. Προς το παρόν, βολεύομαι με αυτό και να σας πω την αλήθεια, δοκίμασα και είναι κάτι πολύ δυνατό και πολύ νόστιμο. Αξίζει full να μπει στη διαδικασία να το κάνει. Σίγουρα όχι με τα 50 γραμμάρια από τα λουλούδια που χρησιμοποιήσα εγώ, αλλά μόνο με trimmings είναι το καλύτερο. Από το να πάνε χαμένα, καλύτερα να το κάνεις Bubble Hash.
Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Like, εγγραφή κτλ. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Βέβαια σε όλους.